Ο πατήρ Ιερώνυμος, κατά κόσμον Βασίλειος Αποστολίδης, γεννήθηκε το 1883 στη Μικρά Ασία, τη μεγάλη στεριά όπως εύστοχα την αποκάλεσε ο Κόντογλου, τη Βρυσομάνα, αυτής της αγιότητος. Η ιδιαίτερη πατρίδα του ήταν το Γκέλβερι της Καπαδοκίας, μια περιοχή που ανέδειξε μερικούς από τους μεγαλύτερους αγίους της Εκκλησίας μας, τον Μεγάλο Βασίλειο, τον Άγιο Αμφιλόχιο και άλλους. Το Γκέλβερι ήταν μια κομμόπολη με 4.000 περίπου κατοίκους και θεωρούνταν από τα πιο αξιόλογα εμπορικά κέντρα της περιφέρειας. Εκκλησιαστικά υπαγόταν στη Μητρόπολη Εικονίου. Σύμφωνα με αξιόπιστες μαρτυρίες, στη θέση του Γκέλβερι υπήρχε στα παλιά χρόνια μια συστάδα από κελιά και μοναστήρια, άλλα σκαρφαλωμένα σαν αητοφολιές πάνω στους βράχους και άλλα λαξευμένα στα ριζά των βράχων αυτών. Εκεί ζούσαν ασκητές σαν ερώδιοι στις φωλιές τους ή σαν απόκοσμα όντα στα σπήλαια και τις σοπές της γης. Η ίδια η ονομασία της κομμόπολης, άλλωστε, επιβεβαιώνει και τον παραπάνω ισχυρισμό. Οι Άγιοι, όπως ξέρουμε, όπου και αν βρίσκονται, δεν αγιάζονται μόνο για τον εαυτό τους. Αγιάζουν και τη γύρω κτήση. Η δύναμη των προσευχών τους, αλλά και ο υδρότας των ασκητικών τους αγώνων, επηρεάζουν όλα όσα τους περιβάλλουν και τους μεταδίδουν και τον αγιασμό τους. Όπως έχουμε εικόνες που θαυματουργούν, επειδή αγιογραφήθηκαν από Αγίους, έτσι και ολόκληρος ο χώρος όπου έζησαν Άγιοι άνθρωποι, αγιάζεται και οι επιγενόμενοι ζουν με την παράδοση και την επιρροή τους. Κάθε σπίτι στο Γκέλβερι είχε και ένα ξεχωριστό δωμάτιο, όπου ήταν ο ιδιαίτερος τόπος προσευχής. Στην ανατολική πλευρά του δωματιού αυτού έφτιαχναν ένα κύλωμα, όπου εκεί τοποθετούσαν τις εικόνες, το θυμιατήρι και τα θρησκευτικά βιβλία, δηλαδή το ψαλτήρι, το Ευαγγέλιο, σύνοψη και βίους Αγίων, τον αγιασμό από τη γιορτή των Θεοφανίων και άλλα. Εκεί προσεύχονταν όλοι μαζί, προσεύχονταν και κατά μόνας, όταν κάποιος αισθανόταν την ανάγκη δηλαδή. Πολλοί γκελβεριώτες, κυρίως οι γυναίκες, συνήθισαν να πηγαίνουν ομαδικά σε εξοκλήσια για να προσευχηθούν. Αυτό γινόταν συνήθως τη νύχτα, πρωί-πρωί ή το βράδυ, ιδιαίτερα κατά την περίοδο της Μεγάλης Σαρακοστής. Κάποιος από όλους γονάτισε στο κέντρο της εκκλησίας και διηγόταν στους άλλους που στέκονταν όρθιοι ιστορίες από τη γέννηση, τη σταύρωση και ό,τι άλλο ήξεραν, και στη συνέχεια προσεύχονταν όλοι με δάκρυα. Στα δάκρυα αυτά έδιναν ιδιαίτερη σημασία. Προσπαθούσαν να μην σηκωθούν από την προσευχή χωρίς να χύσουν έστω και ένα κόμπο δάκρυ. Γιατί όπως έλεγαν, τα δάκρυα έχουν μεγάλη δύναμη. Σβήνουν τη φωτιά της κόλασης. Όλοι σχεδόν οι γκελβεριώτες έτρεφαν μέσα τους βαθιά επιθυμία να επισκεφτούν τους Αγίους τόπους. Κάθε χρόνο κατά το φθινόπωρο μαζεύονταν άντρες και γυναίκες σε μικρές ομάδες. Και αφού ετοίμαζαν όλα όσα χρειάζονταν για το ταξίδι τους, που συνήθως κρατούσε περίπου 6 μήνες, κινούσαν όλοι μαζί. Τα ταξίδια αυτά είχαν ένα πανηγυρικό τόνο, και όταν οι προσκυνητές γύριζαν στο Γκέλβερι, τους περίμεναν οι κάτοικοι στην είσοδο του χωριού, στη λεγόμενη χαράδρα του μοναστηριού. Εκεί έκαναν όλοι μαζί δοξολογία στο Θεό και στη συνέχεια γύριζαν όλοι μαζί στο χωριό. Το χωριό είχε περίπου 200 εκκλησίες και από εκείνες ξεχώριζαν τον Αγίον Αναργύρων και του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου. Ειδικότερα, κατά την εορτή των Αγίων Αναργύρων, την 1η Νοεμβρίου, στο Γκέλβερι γινόταν μεγάλο πανηγύρι που το παρακολουθούσε ολόκληρο το χωριό. Ιδιαίτερη αναφορά πρέπει να κάνουμε και σε κάποιες άγιες μορφές που προς το τέλος του περασμένου αιώνα βοήθησαν πάρα πολύ στην πνευματική ανάταση των κατοίκων του Γκέλβερι και επηρέασαν βαθύτατα τον πατέρα Ιερώνυμο στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς του. Δύο από τις μορφές αυτές ήταν ο Μισαήλ. Ο Μισαήλ ήταν μια πατριαρχική μορφή. Ένας ασκητικός τύπος από αυτούς που μόνο στα συναξάρια συναντάμε. Αυστηρός αλλά και πράος μαζί. Έμοιαζε με προφήτη που σέρνει πάνω του ολόκληρη παράδοση αιώνων. Συνδύαζε τον τύπο του αυστηρού προφήτη με αυτόν του εσωστρεφή ασκητή που περνά όλες τις μέρες και τις νύχτες του στην προσευχή. Ήταν μια δυναμική προσωπικότητα που έπαιξε το ρόλο του πνευματικού καθοδηγητή όλων των κατοίκων του χωριού. Όπως έλεγε ο γέροντας Ιερώνυμος, ο Μισαήλ ήταν ένας άλλος Σαββάς Ισαάκ. Τόσο πολύ είχε προχωρήσει στην προσευχή. Και ο πατήρ Ιωάννης, σε μία από τις εκκλησίες του χωριού, λειτουργούσε κάποιος παπάς που τον έλεγαν Ιωάννη. Ήταν οικογενειάρχης. Τις καθημερινές πήγαινε στα χωράφια και τις Κυριακές και τις γιορτές λειτουργούσε στην εκκλησία. Ήταν πολύ απλός, ταπεινός, ατιμέλητος. Αν τον έβλεπες στον δρόμο δεν του δίνες και πολύ σημασία. Αν όμως τον γνώριζες από κοντά, έβλεπες πως πρόκειται για άνθρωπο πνευματικό με σπάνια χαρίσματα.
κυρίως τον διέκρινε το χάρισμα της προσευχής. Φαίνεται πως στα μέρη της Ανατολής η προσευχή ήταν ένα λουλούδι που ευδοκιμούσε πάρα πολύ. Γι' αυτόν λοιπόν τον πατέρα Ιωάννη, ο γέροντας Ιερώνυμος, μας διηγόταν πράγματα θαυμαστά, που μόνο στους παλιούς ασκητές με τη φλογερή πίστη μπορούσε να συναντήσει κανείς. Το χαρακτηριστικότερο γεγονός που σημάδεψε την παρουσία του στον Γκέλβερ ήταν το εξής. Όταν λειτουργούσε, πάντα σχεδόν δάκρυζε. Αναστέναζε και πολλές φορές δεν μπορούσε να συγκρατήσει τους λυγμούς. Τόση πίστη είχε και τόσο έντονα ζούσε στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Όταν όμως έφτανε στην ώρα του καθαγιασμού των τιμίων δώρων, η συγκίνησή του κορυφωνόταν. Οι ψαλτάδες τελείωναν το σεϊμνούμεν, που το έψερναν όσο πιο μακρόσιστα μπορούσαν, και μέσα από το ιερό ακούγονταν ακόμα οι προσευχές και ένα στινάγμα του ιερέα. Ξανάρχισαν το σεϊμνούμεν και το έλεγαν ξανά και ξανά. Συχνά έπρεπε να το επαναλάβουν 5-6 φορές μέχρι να τελειώσει ο πατέρας Ιωάννης και να εκφωνήσει το εξαιρέτος της Παναγίας Αχράντου. Όταν η καθυστέρηση αυτή για την εκφώνηση του εξαιρέτος επαναλήφθηκε μερικές Κυριακές, οι ψαλτάδες άρχισαν να έρχονται σε μηχανία. Δεν ήξεραν τι να κάνουν, δεν μπορούσαν πια να πούν τίποτα άλλο. Δεν τολμούσαν όμως και να κάνουν και παρατήρηση στον ιερέα, γιατί το σέβονταν πολύ. Μια μέρα λοιπόν λένε στους επιτρόπους το πρόβλημά τους. Ο ιερέας αργεί πολύ να τελειώσει την ευχή κατά την ώρα του καθαγιασμού των τιμίων δώρων, και εμείς ερχόμαστε σε αμηχανία. Ψάλουμε και ξαναψάλουμε το σεϊμνούμεν, αλλά έτσι νομίζουμε πως γίνεται χασμοδία. Δεν του λέτε να συνομεύσει όσο γίνεται. Οι επίτροποι διαβίβασαν την παράκληση των ψαλτών στον ιερέα, και εκείνος τους απάντησε: Πώς μπορώ να τελειώσω νωρίτερα? Αυτό δεν εξαρτάται από μένα. Διότι μόλις αρχίσω να διαβάζω την ευχή, η Αγία Τράπεζα κυκλώνεται από το θείο πύρ, που φτάνει τα 2-3 μέτρα ύψος, και εγώ δεν μπορώ να πλησιάσω. Πέφτω κατά γης και προσεύχομαι, έως ότου ευδοκίσει ο Θεός να αποσυρθεί το θείο αυτό πύρ. Ή πολλές φορές να χωριστεί στα δύο, και τότε εισέρχομαι και συνεχίζω την ευχή, και επίησουν των άρτων τούτων κτλ. Οι ψαλτάδες όταν τα άκουσαν αυτά, θαύμασαν την αγιότητα του ιερέα τους και δεν τόλμησαν να τον ενοχλήσουν ξανά. Συνέχισαν έτσι να ψάλουν, όσο πιο αργά μπορούσαν το σεϊμνούμεν, και το επαναλάμβαναν όσες φορές χρειαζόταν για να τελειώσει εκείνος την ευχή, προσπαθώντας να νιώσουν κάποια συντριβή από τα τελούμενα στο ιερό. Ο πατήρ Ιωάννης, αν και ήταν απλός, επιβλήθηκε με την αγιότητά του. Στην εκκλησία του άρχισαν να σειρώνουν πλήθη πιστών, και πολλές φορές έρχονταν χριστιανοί και από άλλα γειτονικά χωριά για να παρακολουθήσουν τη λειτουργία του. Υπήρχαν μάλιστα περιπτώσεις που μαζεύονταν στην εκκλησία περισσότεροι από 1000 χριστιανοί. Όλοι κατανοίγονταν και έκλαιγαν. Όταν τελείωνε η θεία λειτουργία, στην κυριολεξία, το πάτωμα της εκκλησίας ήταν υγρό από τα δάκρυά τους. Για να προσεγγίσουμε κάπως περισσότερο και να εισχωρήσουμε βαθύτερα στο πνευματικό κλίμα που επικρατούσε στον Γκέλβερη, ας αφήσουμε τον ίδιο τον γέροντα Ιερώνυμο στο επόμενο βίντεο που θα δημοσιευθεί σε λίγες μέρες να μας διηγηθεί για τους ανθρώπους της εποχής του και άλλα πολλά που αξίζει να ακούσετε.